Καλησπέρα για ένα ακόμα tutorial. Σε αυτό το tutorial θα χρειαστούμε ένα button, ένα λεντάκι, δύο αντιστάσεις, καθώς και τα καλωδιάκια μας που θα χρειαστούν για να κάνουμε τη σύνδεσή μας. Ωραία, πάμε. Βάζουμε το λεντάκι, το μπουτόν, το τοποθετούμε. Βάζουμε και το λεντάκι πιο πέρα. Επειδή έχω δημιουργήσει από πριν το πρόγραμμα θα μπορείτε να το βρείτε στην περιγραφή. Επειδή όπως είδα στο πρώτο βίντεο δεν φάνηκε και καθαρά, οπότε θα το τοποθετώ και στην περιγραφή για να είναι πιο εύκολο για εσάς. Βάζουμε το λεντάκι. Έχουμε πει το λεντάκι, το ποδαράκι το μικρό το τοποθετούμε στη γείωση. Και το άλλο την αντίσταση τη βάζουμε, τη συνδέουμε στο Digital 13. Ωραία. Μπορείτε να το βάλετε σε όποιο θέλετε. Να βάλετε ένας αριθμός απλά αλλάζει, δεν είναι τίποτα. Ωραία. Βάζουμε στο μπουτόν, βάζουμε στην έξοδο του μπουτόν μια αντίσταση και στη γείωση και την είσοδο στα 5V και την από πάνω έξοδο την τοποθετούμε στο ποδαράκι Digital 2 σύμφωνα με το πρόγραμμα που δημιουργήσαμε. Ωραία. Είναι εδώ, ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Βλέπουμε δεν ανάβει γιατί ακόμα δεν έχουμε φορτώσει το πρόγραμμα μας. Είμαστε ok από εδώ πέρα που έχουμε τοποθετήσει τα καλωδιάκια μας. Ωραία. Σας δείξω το πρόγραμμα και θα σας το εξηγήσω κατά σειρά. Έχω γράψει δεν φαίνεται πολύ καθαρά όπως βλέπω. Const int button pin ίσον με 2. Δηλαδή παραμένουν σταθερά, δεν θα αλλάξουν αυτά τα τέτοια, οι μεταβλητές. Const int length pin, πάλι το ίδιο, ίσον 13, θα μείνει σταθερό. Βάζουμε ένα button state ίσον με 0, int, το δηλώνουμε. Είναι μεταβλητή για να αναγνώσει την κατάσταση του μπουτόν. Void setup pin mode LED pin, output, δηλαδή είναι η έξοδος μας το LED pin. Ενώ button pin input, δηλαδή είναι είσοδος, δηλαδή θα διαβάσει το button pin ώστε για να ανάψει το λεντάκι πιο κάτω, όπως θα δούμε. Στο void loop έχουμε button state ίσον digital read button pin, θα διαβάσει δηλαδή την κατάσταση του μπουτόν. Και μετά έχουμε βάλει ένα if, δηλαδή εάν το button state είναι high, θα digital write LED pin είναι high, δηλαδή θα ανάψει το λεντάκι μας. Ενώ αλλιώς digital write LED pin low. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε εδώ πέρα στο pin mode και στο void setup να γράψουμε serial .begin παρένθεση 9600, να κλείσουμε την παρένθεση και ένα ερωτηματικό. Αυτό το κάνουμε, είναι η συριακή επικοινωνία με η ταχύτητα που έχει με τον υπολογιστή, ο υπολογιστής με το Arduino μας. Το έχουμε βάλει στο 9600 bps. Και θα μπορέσουμε μέσα στο if για να δούμε μετά μέσα από τη συριακή οθόνη, μέσα από τη συριακή οθόνη που βρίσκεται εδώ πέρα, να βλέπουμε ότι μας γράφει, ας πούμε, ότι είναι ανοιχτό το λεντάκι μας ή είναι κλειστό. Εμείς θα το βάλουμε, θα το γράψουμε. Γράφουμε serial τελεία print anοιχτό,
αυτάκια θα είναι ανοιχτό το λεντάκι μας. Ωραία, ερωτηματικό. Θα κάνουμε ένα copy paste για να το κάνουμε γρήγορα. Ενώ εδώ θα είναι κλειστό. Ωραία, το γράφουμε, το φορτώνουμε στο Arduino μας. Είμαστε έτοιμοι, φορτώθηκε. Ανοίγουμε τη σηριακή οθόνη. Κάνε λίγο μια μικρή καθυστέρηση στην επικοινωνία. Εντάξει, δεν αργεί πάρα πολύ. Είμαστε έτοιμοι. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, φαίνεται ξεκάθαρα, γράφει κλειστό. Όταν πατήσω εγώ το μπουτόν όμως εδώ πέρα και ανάψω το λεντάκι, γράφει ανοιχτό. Δεν φαίνεται καθαρά, συγγνώμη κιόλας. Από τα επόμενα βίντεο θα κάνω κάτι καλύτερο, να φαίνεται πιο ξεκάθαρα. Όπως βλέπουμε, πατάμε το μπουτόν, ανάβει, σβήνει. Και εδώ πέρα μας γράφει στη σηριακή οθόνη κλειστό, ανοιχτό, ανάλογα με το μπουτόν που πατάμε, όταν το πατάμε ή το ανάβουμε ή το σβήνουμε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Θα ανεβάσω ακόμα πολλά περισσότερα βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.